Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mama Pinao TV. Είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξουμε τις πιο τέλειες πατάτες φούρνου. Γίνεται και είναι πανεύκολο. Θα χρησιμοποιήσω μόνο 2 σκεύη, ένα ταψάκι που θα ψήσω τις πατάτες μου στο φούρνο και αυτή εδώ την κατσαρόλα η οποία θα μας βοηθήσει να βράσουμε τις πατάτες μας. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε φοβερά υλικά, όπως πάντα, εύκολη συνταγή, γρήγορη συνταγή. Πάμε να τη φτιάξουμε. Θα χρειαστούμε καλής ποιότητας πατάτες, τις οποίες θα ξεφλουδίσουμε. Τις κόβουμε στη μέση και στη συνέχεια σε ροδέλες ή σουπάχους για να ψηθούν ομοιόμορφα. Συνεχίζουμε μέχρι να κόψουμε όλες τις πατάτες σε κομμάτια με περίπου το ίδιο μέγεθος. Βράζουμε νερό στην κατσαρόλα μας. Όταν έχει πάρει βράση, ρίχνουμε μέσα τις πατάτες. Τώρα ρίχνουμε ένα απρόσμενο υλικό, τη μαγειρική σόδα. Το βράσιμο με τη σόδα θα βοηθήσει τις πατάτες να σχηματίσουν τέλεια τραγανή κρούστα. Αλατίζουμε καλά τα υλικά και ανακατεύουμε. Αφήνουμε να βράσουν για περίπου 10 λεπτά μέχρι να μαλακώσουν. Πρέπει να τρυπιούνται εύκολα με πυρούνι χωρίς να διαλύονται. Με τρυπητή κουτάλα τις αφαιρούμε να στραγγίξουν για λίγο και τις μεταφέρουμε σε μεγάλο ταψί ώστε να ψηθούν ομοιόμορφα. Τις απλώνουμε στο σκεύος. Περιχύνουμε με παρθένο ελαιόλαδο, αλάτι και φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Ψήνουμε στους 230 βαθμούς για 30 λεπτά μέχρι να σχηματίσουν την τέλεια τραγανή κρούστα. Τις ανακατεύουμε και συνεχίζουμε το ψήσιμο για άλλα 20 λεπτά. Μειώνουμε τη θερμοκρασία του φούρνου στους 150 βαθμούς. Βγάζουμε τις πατάτες και προσθέτουμε το τελευταίο μυστικό υλικό της συνταγής. Μουστάρδα με μέλι, η οποία θα δώσει το μοναδικό χρυσαφένιο της χρώμα αλλά και τη γλύκα που θέλουν οι ψητές πατάτες μας. Προσθέτουμε τη μουστάρδα στις πατάτες μας και ανακατεύουμε καλά να πάει μουστάρδα παντού. Ψήνουμε για άλλα 10 λεπτά μέχρι οι πατάτες μας να γίνουν χρυσαφένιες και απόλυτα λαχταριστές. Φυσικά και απασφαλίζουμε με πλέον φρέσκο πιπέρι πριν τη σερβίρουμε. Φίλες και φίλοι μου, ήρθε η ώρα να δοκιμάσω να δω τι φοβερές πατάτες φτιάξαμε. Φοβερή μυρωδιά, φοβερό χρώμα, βλέπετε, Μου τρέχουν τα ζάλια. Οι πατάτες μας έχουν κάνει μια φοβερή κρούστα. Είναι ζουμερές μέσα όσο πρέπει και έχει έρθει μουστάρδα από πάνω με το μέλι. Τέλεια. Λοιπόν, μην περιμένετε καθόλου. Μπείτε στην κουζίνα και φτιάξτε αυτές τις τέλειες πατάτες. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Πολλά φιλάκια. Γεια σας.